Καλησπέρα και από μένα. Εγώ είμαι ο Παναγιώτης Ιωάννης Φωτόπουλος. Εγώ έχω, σε σχέση με τους δύο προλαλήσατες, ίσως ένα τσικ πιο εύκολο μέρος, γιατί το πιο απλό πράγμα που έκανα, που θα θέλατε και εσείς να δείτε, είναι να κάνουμε ερωτήσεις στο ChatGPT για το σήμερα και για το μέλλον. Κάποιες ερωτήσεις αφορούν το κομμάτι το εργασιακό τομέα, καθότι βρίσκομαι, όπως και ο Γιάννης, στη δεκαετία των 30, να δούμε πώς είναι σήμερα και πώς διαμορφώνονται η εργασία. Και στο μέλλον, σε 10 χρόνια, πώς θα είμαστε στη δεκαετία των 40. Άρα, με αντίστοιχο τρόπο το έκανα και για την κοινωνία μας. Σε ένα δήμο, σε μια κοινότητα, εδώ στην Ελλάδα. Θα κάνω για αρχή έναν πρόλογο, ένα σύντομο, για το εργαλείο της τεχνητής νοημοσύνης, το ChatGPT. Βάσει του άρθρου με την ονομασία The Brilliance and Weirdness of ChatGPT, που εκδόθηκε στην εφημερίδα των New York Times στις 5 Δεκεμβρίου το 2022 από τον Kevin Rose, διατυπώθηκε ότι το ChatGPT, Generative Pre-trained Transformer, παραγωγικός δηλαδή προεκπαιδευόμενος μετασχηματιστής, είναι εφαρμογή τεχνητής νοημοσύνης που επιτρέπει διάλογο και απαντήσεις, αυτό που σας είπε πριν ο Τάκης, το chatbot, η οποία κυκλοφόρησε από την OpenAI, την εταιρεία, τον Νοέμβριο του 2022. Άρα είναι στο πρόσφατο παρελθόν μας. Βασίζεται στην οικογένεια μεγάλων γλωσσικών μοντέλων που λέγονται GPT 3,5 της OpenAI και είναι βελτιστοποιημένο τόσο με υποπτευόμενες όσο και με ενισχυτικές τεχνικές εκμάθησης. Επίσης, το ChatGPT έχει εκπαιδευτεί σε ένα τεράστιο σώμα δεδομένων κειμένου και μπορεί να εκτελέσει μια ποικιλία εργασιών επεξεργασίας φυσικής γλώσσας, όπως απαντήσεις σε ερωτήσεις, μεταφράσεις γλωσσών και περιλήψεις κειμένων. Το ChatGPT έχει σχεδιαστεί ώστε να είναι ιδιαίτερα ευέλικτο και ικανό να κατανοεί και να παράγει κείμενο σε ένα ευρύ φάσμα στυλ και μορφών. Έχει χρησιμοποιηθεί σε διάφορες εφαρμογές, όπως τα chatbots εξυπηρέτηση πελατών, η γλωσσική μετάφραση. Άμα πάτε στο Google Translate, μαθαίνει κάποια πράγματα από αυτά που το ρωτάτε μέσω της μετάφρασης του κειμένου που θέλετε, και συστήματα μετατροπής κειμένου σε ομιλία. Εδώ είναι μια εικόνα πώς είναι το πλαίσιο του ChatGPT, πώς είναι η αρχική εικόνα πριν βάλουμε ένα κείμενο, πριν κάνουμε το ερώτημα. Τώρα θα πούμε στη διαδικασία να κάνουμε την ερώτηση, την περιβόητη του 1 εκατομμυρίου, κάποιες εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης στην εργασία του σήμερα. Εγώ το ρωτάω ευγενικά, γιατί όπως ευγενικά του μιλάς, έχει την νοημοσύνη αυτή τη τεχνητή να σου απαντάει ευγενικά και του λέω: Γεια σου ChatGPT, ελπίζω να είσαι καλά. Δηλαδή το ρωτάω λες και είναι ο φίλος σου, λες και είναι δίπλα μου. Θέλω να με βοηθήσεις με κάτι αν μπορείς. Αν μπορείς. Εννοείται πως μπορεί, αλλά το βάζουμε σε αυτό το πλαίσιο. Σε παρακαλώ, φτιάξε μου μια εφαρμογή η οποία θα αφορά κομμάτι εργασίας στο οποίο εφαρμόζεται ή μπορεί να εφαρμοστεί η τεχνητή νοημοσύνη σε όποιο επάγγελμα θες εσύ, στο οποίο μέσα από την εφαρμογή της τεχνητής νοημοσύνης θα γίνεται πιο εύκολα και πιο γρήγορα η εν λόγω εργασία. Δηλαδή του έκανα ένα ερώτημα γενικό και αόριστο για το σήμερα, να δούμε ποια εργασία αυτό θα σκεφτεί να μου απαντήσει. Για να δούμε το αποτέλεσμα. Φυσικά, μια καλή ιδέα θα ήταν να φτιάξουμε μια εφαρμογή που αφορά τη διαχείριση δεδομένων για ανάλυση πελατών. Κάτι που εφαρμόζεται στον κλάδο του marketing. Η εφαρμογή θα μπορούσε να χρησιμοποιεί την τεχνητή νοημοσύνη για να κάνει ανάλυση συναισθήματος πελατών, αποκριτικές και σχόλια σε social media. 2. Συστάσεις προϊόντων ή υπηρεσιών με βάση τις προτιμήσεις κάθε πελάτη. 3. Πρόβλεψη συμπεριφοράς πελατών, όπως ποιοι είναι πιθανό να σταματήσουν να αγοράζουν. 4. Αυτοματοποιημένη κατηγοριοποίηση πελατών σε ομάδες για στοχευμένες καμπάνιες. 5. Ανάλυση πωλήσεων και τάσεων με προβλέψεις για τη βελτιστοποίηση στρατηγικής. Ποια πλατφόρμα ή γλώσσα προτιμάς να χρησιμοποιήσουμε για την υλοποίηση της εφαρμογής? Μπορούμε να το φτιάξουμε σε Python χρησιμοποιώντας εργαλεία όπως Flask για το frontend,
και βιβλιοθήκες όπως Pandas, Scikit-learn ή TensorFlow για την ανάλυση των δεδομένων και τις προβλέψεις. Θέλεις να ξεκινήσουμε? Όπως παρατηρείτε στο τέλος, βάζει και ένα emoji, χαρούμενη φατσούλα, γιατί ανάλογα όπως του συμπεριφερθείς, προσπαθεί και αυτό να σου εκφράσει τα συναισθήματά του. Στη συνέχεια θα κάνουμε μια ίδια εφαρμογή της τεχνητής νοημοσύνης στην εργασία στο μέλλον. Δηλαδή, τι του λέω, ακριβώς το ίδιο κείμενο, copy-paste, αντιγραφή και επικόλληση, μόνο που του βάζω την ειδοποιώ διαφορά, συγγνώμη αν μπορώ να σκοθώ, εδώ που λέει σε 10 χρόνια. Δηλαδή, να δούμε τι θα μας δώσει σε 10 χρόνια από σήμερα για το μέλλον της εργασίας. Μια ιδέα για μια εφαρμογή με χρήση τεχνητής νοημοσύνης AI που θα μπορούσε να υλοποιηθεί σε 10 χρόνια από σήμερα αφορά το τομέα της προληπτικής ιατρικής. Παρακάτω περιγράφω την εφαρμογή. Όνομα εφαρμογής Health AI, προσωπικός προληπτικός σύμβουλος υγείας. Το Health AI είναι μια εφαρμογή τεχνητής νοημοσύνης που συνδυάζει δεδομένα από έξυπνες συσκευές υγείας, π.χ. smartwatches, αισθητήρες, συσκευές παρακολούθησης και προηγμένα μοντέλα AI για να παρέχει προσωποποιημένες προτάσεις και προβλέψεις για την υγεία του χρήστη. Χαρακτηριστικά: συλλογή δεδομένων, παρακολούθηση βασικών δικτών υγείας όπως καρδιακός ρυθμός, επίπεδα οξυγόνου στο αίμα, πίεση, ύπνος και φυσική δραστηριότητα. Καταγραφή διατροφικών συνηθιών μέσω σκαναρίσματος τροφίμων. Προληπτική διάγνωση. Ανάλυση κινδύνων για ασθένειες, π.χ. με καρδιοπάθειες, διαβήτη, βάση ιστορικού και καθημερινών συνηθιών. Ειδοποιήσεις για την ανάγκη ιατρικού ελέγχου αν ανιχνευτούν ανομαλίες. 3. Προσωποποιημένες προτάσεις, σύσταση για ασκήσεις, διατροφή και ύπνο, υπενθυμίσεις για φάρμακα ή ιατρικές επισκέψεις. Εκπαίδευση χρήστη, παροχή χρήσιμων πληροφοριών για την υγεία μέσα από καθημερινές συμβουλές και επιστημονικά άρθρα. 5. Αυτοβελτίωση μέσω AI. Το σύστημα μαθαίνει τις συνήθειες του χρήστη και προσαρμόζει τις συστάσεις του, διασφαλίζοντας καλύτερα αποτελέσματα. Πλεονεκτήματα: μείωση του φόρτου εργασίας των γιατρών, καθώς η εφαρμογή αναλαμβάνει προληπτικούς ελέγχους. Έγκαιρη ανίχνευση προβλημάτων υγείας, που σώζει ζωές και μειώνει τα κόστη περίθαλψης. Ενίσχυση της ευαισθητοποίησης του χρήστη για την υγεία του. Αν σου φαίνεται ενδιαφέρον, μπορώ να σου φτιάξω ένα πρωτότυπο αυτής της ιδέας με κώδικα ή να επεκτείνω περαιτέρω την ανάλυση. Τι λες? Λοιπόν, αν παρατηρήσατε, αυτό είναι λίγο και είναι χρήσιμο στο κομμάτι της προληπτικής ιατρικής. Φυσικά αυτό μπορεί να εφαρμοστεί και σήμερα, άμα κάνετε μια διαφορετική μοντελοποίηση. Τώρα στις εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης στην κοινωνία στο σήμερα, του κάνω την ερώτηση την ίδια. Δηλαδή, γεια σου ChatGPT, ελπίζω να είσαι καλά, θέλω να με βοηθήσεις με κάτι αν μπορείς. Ευγενικότατος. Σε παρακαλώ, φτιάξε μου μια εφαρμογή η οποία θα αφορά κομμάτι κοινωνίας, πάλι γενικά και αόριστα το θέτω, στο οποίο θα εφαρμόζεται ή μπορεί να εφαρμοστεί τεχνητή νοημοσύνη σε όποιο δήμο θες εσύ. Στο οποίο μέσα από την εφαρμογή της τεχνητής νοημοσύνης θα διευκολύνει τη ζωή των κατοίκων της στην ελόγω κοινωνία. Για να δούμε τι λαμβάνουμε. Μπορώ να δημιουργήσω μια πρόταση για μια εφαρμογή που χρησιμοποιεί τη τεχνητή νοημοσύνη και να τη διαμορφώσουμε σύμφωνα με τις ανάγκες σου. Σκέφτομαι σε μια εφαρμογή για έναν Δήμο που θα μπορούσε να βελτιώσει την καθημερινότητα των κατοίκων μέσω έξυπνων υπηρεσιών. Έξυπνη εφαρμογή Δήμου, Smart City Assistant. Περιγραφή. Η εφαρμογή αυτή θα χρησιμοποιεί την τεχνητή νοημοσύνη για να βοηθά τους κατοίκους ενός Δήμου να διεπεραιώνουν τις καθημερινές τους ανάγκες. Όπως 1. Καταγραφή και διαχείριση προβλημάτων υποδομών. Οι κάτοικοι θα μπορούν να αναφέρουν ζημιές σε δρόμους, φωτισμό ή κοινόχρηστους χώρους, ανεβάζοντας φωτογραφίες ή περιγράφοντας το πρόβλημα. Η AI θα επεξεργάζεται τις πληροφορίες, αλλά θα ταξινομεί τα προβλήματα και θα τα προωθεί αυτόματα στις κατάλληλες υπηρεσίες του Δήμου. Διαχείριση σκουπιδιών και ανακύκλωσης. Η εφαρμογή θα περιλαμβάνει χάρτη που δείχνει πού υπάρχουν κάδοι ανακύκλωσης ή απορριμμάτων και θα ειδοποιεί για το πότε περνάει το απορριμματοφόρο. Η AI θα μπορεί να προβλέπει πότε γεμίζουν οι καμπύλοι, ώστε να αποστέλλονται εγκαίρως συνεργεία καθαριότητας. Διεξυπηρέτηση κατοίκων μέσω chatbot.
Ένα chatbot θα απαντά σε ερωτήσεις σχετικά με ώρες λειτουργίας υπηρεσιών, πληρωμές δημοτικών τελών ή οποιαδήποτε άλλη πληροφορία για τις παροχές του Δήμου. 4. Προσωποποιημένες ειδοποιήσεις. Οι κάτοικοι θα λαμβάνουν ειδοποιήσεις για εκδηλώσεις, έργα ή αποφάσεις του Δήμου που επηρεάζουν τη γειτονιά τους. 5. Πρόβλεψη συμμετοχής σε δράσεις. Η AI θα αναλύει δεδομένα συμμετοχής σε προηγούμενες δράσεις, π.χ. καθαρισμοί πάρκων, δεντροφυτεύσεις και θα προτείνει τρόπους καλύτερης οργάνωσης και προώθησης τέτοιων πρωτοβουλειών. Τεχνολογίες. Python για τον πυρήνα της εφαρμογής. AI ML μοντέλα για επεξεργασία φυσικής γλώσσας, π.χ. chatbot με GPT. Χρήση Power BI για ανάλυση δεδομένων και δημιουργία αναφορών. Δημιουργία εφαρμογής με εύχριστο UI/UX μέσω ενός framework όπως το React Native. Δήμος επιλογής. Προτείνω να επικεντρωθούμε σε έναν μεσαίο προς μεγάλο δήμο. Θα έχει ο Δήμος Πειραιά, καθώς έχει σύνθετες και αρκετούς κατοίκους που θα υποφεληθούν από την εφαρμογή. Αν συμφωνείς, μπορώ να σχεδιάσω τον αρχικό κώδικα ή να αναπτύξω συγκεκριμένα μέρη της εφαρμογής. Τι λες? Λέω ότι θα είναι χρήσιμο. Και τώρα να κάνουμε την ίδια ερώτηση για την κοινωνία, αλλά στο μέλλον. Συγκεκριμένα έχω κάνει copy-paste πάλι το ίδιο γενικό ερώτημα, μόνο που υπάρχει ειδοποιώς διαφορά, που αναφέρω εδώ θα στο δείξω, σε 10 χρόνια. Σε 10 χρόνια από σήμερα. Να δούμε τι λαμβάνουμε ως αποτέλεσμα. Φυσικά θα σου δημιουργήσω ένα concept εφαρμογής που θα βασίζεται στην τεχνητή νοημοσύνη και θα έχει ως στόχο τη βελτίωση της ποιότητας ζωής των κατοίκων σε μια σύγχρονη πόλη. Ας επιλέξουμε τον Δήμο Νίκαιας Αγίου Ιωάννη Ρέτη, κοντά στην περιοχή που προτιμώ, όνομα εφαρμογής Smart Life περιγραφή. Η εφαρμογή Smart Life Νικάια είναι μια ολοκληρωμένη πλατφόρμα που αξιοποιεί την τεχνητή νοημοσύνη για την εξυπηρέτηση και βελτίωση της καθημερινής ζωής των κατοίκων του Δήμου Νίκαιας Αγίου Ιωάννη Ρέτη. Στόχος της είναι να κάνει την πόλη έξυπνη, προσαρμοσμένη στις ανάγκες των πολιτών και φιλική προς το περιβάλλον. Βασικές λειτουργίες της εφαρμογής. 1. Έξυπνη διαχείριση απορριμμάτων. Αισθητήρες στους κάδους απορριμμάτων που ειδοποιούν για το επίπεδο πλήρωσης. Δρομολόγηση απορριμματοφόρων με χρήση AI για εξοικονόμηση χρόνου και καυσίμων. Δυνατότητα ανακύκλωσης μέσω ανταμοιβών και κουπόνια για τοπικές επιχειρήσεις. Εξυπηρέτηση πολιτών. Chatbot για άμεση εξυπηρέτηση πολιτών. Πηγετήματα για βλάβες, πληροφορίες για δημόσιες υπηρεσίες. Δυνατότητα online ραντεβού με υπηρεσίες του Δήμου. Παρακολούθηση αιτημάτων σε πραγματικό χρόνο. 3. Σύστημα δυναμικής διαχείρισης της κυκλοφορίας μέσω καμερών AI. Ενημέρωση για ποτηλιαρίσματα, διαθέσιμες θέσεις στάθμευσης και εναλλακτικές διαδρομές. Προγράμματα carpooling και βελτίωση συγκοινωνιών μέσω ανάλυσης δεδομένων κίνησης. Προσωπική ασφάλεια. Δίκτυο έξυπνων καμερών για έγκαιρη ανίχνευση περιστατικών. Άμεση σύνδεση με την αστυνομία πυροσβεστική μέσω της εφαρμογής. Προσωπικές ειδοποιήσεις για επικίνδυνες καταστάσεις, π.χ. αν την κακοκαιρία, σεισμοί. 5. Περιβαλλοντική ευαισθητοποίηση. Παρακολούθηση της ποιότητας του αέρα σε πραγματικό χρόνο. Προτάσεις για μείωση του ενεργειακού αποτυπώματος κάθε κατοικίας. Εκστρατείες δεντροφύτευσης με χρήση AI για τον εντοπισμό βέλτιστων περιοχών. Πολιτισμός και ψυχαγωγία. Ειδοποιήσεις για πολιτιστικά και αθλητικά δρόμενα της περιοχής. Εικονικές περιηγήσεις σε αξιοθέατα μέσω R. Επαυξημένη πραγματικότητα. Πλατφόρμα για την προώθηση τοπικών επιχειρήσεων και προϊόντων. Τεχνολογίες που χρησιμοποιούνται AI και Machine Learning. Ανάλυση δεδομένων και δυναμική λήψη αποφάσεων. IoT, Internet of Things. Αισθητήρες για δεδομένα από τον πραγματικό κόσμο. AVR, για εμπλουτισμένη εμπειρία στους πολίτες. Blockchain, διαφάνεια σε οικονομικές συναλλαγές και αιτήματα. Design, προσβασιμότητα μέσω κινητών τηλεφώνων. Οφέλη, εξοικονόμηση χρόνου και πόρων, βελτίωση της ποιότητας ζωής των πολιτών, προστασία του περιβάλλοντος, ενίσχυση της τοπικής οικονομίας και επιχειρηματικότητας, ενίσχυση της αίσθησης ασφάλειας και συμμετοχής. Θέλεις να αναπτύξουμε περαιτέρω κάποια συγκεκριμένη λειτουργία? Σίγουρα στο μέλλον θα το χρειαστούμε να το αναπτύξουμε.
Σε αυτό το σημείο θέλω να πω κάποια λίγα και σύντομα συμπεράσματα από τη χρήση μου του ChatGPT με αυτές τις εφαρμογές. Πρώτον είναι ότι η τεχνητή νοημοσύνη αποτελεί ήδη αναπόσπαστο εργαλείο σε πολλούς τομείς καθημερινότητας, από την εξυπηρέτηση πελατών μέχρι τη δημόσια διοίκηση, και η εξέλιξη της υπόσχεται ακόμη μεγαλύτερες δυνατότητες. Δεύτερον, το ChatGPT αποτελεί ένα από τα πιο χαρακτηριστικά παραδείγματα εφαρμογής τεχνητής νοημοσύνης, αποδεικνύοντας πως η φυσική γλώσσα μπορεί να αξιοποιηθεί για τη δημιουργία διαλόγου και αυτοματοποίησης πολύπλοκων εργασιών. Τρίτον, οι εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης στην εργασία και στην κοινωνία συνεισφέρουν σε αποδοτικότερες και πιο εξατομικευμένες υπηρεσίες, όπως τη διαχείριση δεδομένων, στη λήψη αποφάσεων και στην καθημερινή επικοινωνία μεταξύ πολιτών και οργανισμών. Η τεχνητή νοημοσύνη ανοίγει νέους ορίζοντες στον τομέα της πρόληψης και της υγείας, μελλοντικά δίνοντας τη δυνατότητα σε κάθε άτομο να έχει ένα ψηφιακό σύμβουλο και να παρακολουθεί και να βελτιώνει την ποιότητα ζωής του. Και τέλος, η ορθή και υπεύθυνη αξιοποίηση της τεχνητής νοημοσύνης απαιτεί συνεργασία μεταξύ ανθρώπου και μηχανής, με στόχο την ενίσχυση της ανθρώπινης δημιουργικότητας, την επίλυση κοινωνικών προβλημάτων, αλλά και τη διατήρηση της ηθικής στον ψηφιακό κόσμο. Σε αυτό το σημείο τελειώνει η παρουσίασή μου λέγοντας ότι το μέλλον είναι εδώ και χτίζεται μαζί μας. Πριν δώσω το λόγο στον Τάκη, το φίλο μου, για να σας κάνει και τα παραδείγματά του live αυτή τη στιγμή και να πάρετε όλοι το λόγο, θέλω να ευχαριστήσω καταρχάς το Σύνδεσμο Αιγυπτιωτών Ελλήνων προσωπικά, αλλά και ως ομάδα, τον κύριο Πρόεδρο, τον κύριο Κωνσταντίνο Μιχαηλίδη, αλλά και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Συνδέσμου Αιγυπτιωτών Ελλήνων, όπως και τους έφορους και τους συνέφορους που μπορέσανε και μας βοηθήσανε, συνδράμανε στον έργο για να γίνει αυτή η σημερινή ομιλία. Και προσωπικά θέλω να ευχαριστήσω το φίλο μου τον Γιάννη και το φίλο μου τον Τάκη, το φίλο μου τον Τάκη και το φίλο μου τον Γιάννη, που μου δώσαν αυτή την ευκαιρία να είμαι εδώ σήμερα και να μπορώ να σας πω αυτά τα πράγματα. Ευχαριστώ πολύ. You